an excellent initiative. It's an opportunity for young entrepreneurs. Support in this time of crisis the young ones of our country. Δεν πρέπει να φοβόνται το ρίσκο. Ρίσκο υπάρχει σε κάθε αλλαγή, υπάρχει κάθε στιγμή υφίσταται ρίσκο σε ό,τι και αν κάνουμε. Συνεπώς, δεν πρέπει να είναι ο παράγων εκείνος που θα τους αποτρέπει. E anche alla base dell'ottimismo che ci vuole per avere ambizione. Θα τους έλεγα να βάλουν το στόχο τους, που θέλουν να φτάσουν και να αρχίσουν βήμα-βήμα να το υλοποιούν. It's not like a sprint, it's a marathon. So the more you're evolving, the more things you learn and you see the result, and it's really satisfactory. To love what they do, to really enjoy what they're doing, and invest time with their customers. Να σχεδιάσουν καλά, να κάνουν ένα καλό business plan και το οποίο να υπηρετήσουν με θάρρος, αυτοπεποίθηση και συνέπεια. Go chase your dreams and make them happen. Being positive and being creative is the best mix that you can have for success, whether you are in Greece or in Spain or everywhere. It's all about taking action and making a decision. So two things are going to happen when you make a decision. Either you'll go closer to what you want to achieve, or you'll go further away. If you go further away, then stop and make another decision. And again, either you'll go closer or you'll go further away. If you go closer, then keep doing it. If you start something now, start from the bottom, let's say, the only way it's up. Οπωσδήποτε η Ελλάδα αυτή τη χρονική στιγμή περνάει μια πολύ σκληρή φάση. Αλλά δεν μπορούμε να μείνουμε αμέτωχοι και να περιμένουμε πότε θα είναι η κατάλληλη στιγμή για να μπορέσουμε να συμμετάσχουμε και εμείς ενεργά μέσα στην κοινωνία στο κομμάτι της επιχειρηματικότητας. So definitely I think that the crisis helps because it also forces people to sort of be more innovative as to how they can also address the crisis in their own personal lives. If you have a good idea, an innovative idea, and you are really motivated and inspired, you still can have a very successful business, not only in Greece, but globally. Greece, I'm not sure if it is ready for this, but persons in Greece are ready. Και γνωρίζοντας όλους αυτούς τους ανθρώπους, μαθαίνοντας από την πορεία τους και βλέποντας τα λάθη που έκαναν, ίσως να μπορέσω να αποφύγω κάποια. Ξεκίνησε εταιρεία εν μέσω κρίσης. Όσο περίεργο και να ακούγεται, μας είπανε πάρα πολύ ότι εν μέσω κρίσης έχεις πάρα πολλές ευκαιρίες που ιδάλλως δεν θα είχες. Of course, definitely, because it's really inspiring, it's really cool, it's funny. Κάποια πράγματα τα οποία δεν ήταν γνωστά σε μένα πλέον έχουν γίνει δεδομένα σχετικά με το επιχειρήν και ευχαριστώ πάρα πολύ το Think Young και όλους τους συντελεστές του Entrepreneurship School, όπως και την Coca-Cola, στις οποίες τα γραφεία πήγαμε σήμερα και μάθαμε πάρα πολλά πράγματα σχετικά με το πώς λειτουργεί μια εταιρεία. Η εμπειρία είναι με μια λέξη inspirational και πραγματικά νομίζω ότι επειδή δεν υπάρχει κάτι τέτοιο, μπορούμε να αποκομίσουμε πάρα πολλά πράγματα επειδή είμαστε νέοι, έχουμε ιδέες και θέλουμε να πραγματοποιήσουμε πράγματα και πολλές φορές μας κρατάει πίσω το ότι δεν έχουμε την εμπειρία. Και αυτό ακριβώς προσφέρει το Entrepreneurship School. Την εμπειρία από κάποιους ανθρώπους που είναι ήδη πετυχημένοι και ήδη έχουν περάσει όλα αυτά τα οποία πρόκειται να περάσουμε κι εμείς.
θεωρώ ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσα και επικοδομητική, διότι γνωρίζεις από το μηδέν ανθρώπους και επιχειρηματίες, αλλά και άτομα, φοιτητές, άτομα που εργάζονται αλλά προσπαθούν να αποκομίσουν άλλες γνώσεις που δεν τις έχουν και πρέπει να συνεργαστείς με αυτούς τους ανθρώπους που δεν τους ξέρεις για την επίτευξη ενός στόχου. Το debate ήταν πάρα πολύ ζωντανό, πάρα πολύ διαδραστικό. Οι ομιλήτριες ήταν πάρα πολύ φιλικές και μας έδειξαν πραγματικά ότι υπάρχει τρόπος, αν είμαστε πολύ σίγουροι για την ιδέα μας, να επιχειρήσουμε. Επίσης, το εμπορικό επιμελητήριο έδειξε ότι είναι πάρα πολύ, ότι είναι παρόν και βοηθάει τους νέους επιχειρηματίες.